Τον ευχαριστώ πάρα. Βγες μωρέ, είναι και έπεσε. Έλα εδώ, μωρέ. Κοίτα ρε το ρημάδι που πήγε και χώθηκε μες στη λακκούβα. Μερσή μαέστρο μου, μερσή και η μύτη σου τουρζή. Αύριο σε πληρώνω μαέστρο γιατί δεν έχω χοντρά μαζί μου, είτε όμως και ψηλά στο σπίτι. Bye bye. Στράβο Μάρα. Τι έλατε ρε, βλέπετε έναν άνθρωπο και πέφτει κάτω. Bye bye. Και ξαναπάει. Μαέστρο, για βάρε μου ένα χώρο να χορέψω λίγο το Χατζηγαβιάρι. Έλα Χατζατζάρι. Γεια σου Καρεγιώζη. Όλα ρε, και παλιές. Καραγιώζη, μη κάνεις πολλές φιγούρες, εγώ συχνά φαγούρες. Καραγιώζη, εγώ είμαι η τάμα κι εγώ είμαι ο βαλές μπαστούνες. Άλλα ρε, και παλιές. Σιγά βρε. Αχ Καραγιώζη, τι ωραία που βγαίνεσαι, είναι τέτοιο το κορμί, κατάλαβες. Άλλα ρε, όσο ξέρ. Καραγιώζη, τι είναι ρε. Καραγιώζη, σταμάτησε η μουσική. Χόρευε. Έλα βρε Καραγιώζη, σταμάτησε βρε η μουσική. Γιατί σταμάτησε η μουσική. Βρε Καραγιώζη, μήπως έχεις προηγούμενα με τον μαέστρο. Όχι ρε Χατζατζάρη, δεν έχω προηγούμενα με τον μαέστρο. Μήπως έχεις Καραγιώζη μου προηγούμενα με κανέναν άλλον. Εγώ, με ποιον έχεις ματάκια μου, έχω με τον Μπαρμπαγιώργο. Τι μου λες Καραγιώζη μου, και τι του έκανες βρε. Τις προάλλες ήταν το πανηγύρι που ήταν η Κυριακή του Θωμά. Ναι βρε, και τον είδα λοιπόν που ήταν στο παζάρι και μίλαγε εκεί πέρα με έναν και έτρωγε σάμαρι. Και κρεμόταν εκεί πέρα μια τριχιά, ένα σκηνή ρε παιδί μου. Ναι Καραγιώζη μου, και πάω λοιπόν, παίρνω το σκηνή, τον εδένω και τον επούλησα για γάιδαρο. Πα Καραγιώζη μου, βάι, τι βάγια ρε. Καραγιώζη, τι είναι ρε, ξέρεις από αεροπλάνα. Κάτι λίγα τα ξέρω. Τι αεροπλάνο είναι αυτό που είναι από πάνω σου. Σιγά μην έχω Κατατζάρι. Αχτάρα μου, όχι συμφορά που με βρήκε Καραγιώζη μου, γιατί κοίτας κάτω, κάτι βρήκα. Τι βρήκες ματάκια μου, 2 εισιτήρια για τον Ολυμπιακό. Ποιον Ολυμπιακό ρε? Για το 3ο νοσοκομείο Χατζατζάρι. Ωε Μανώλα, για δέστε που τσαλαβουτιούνται σαν τα τραγιά. Ωραία και να είχα έναν πιστόλ να κάνω μια σταύρ να τα πεθάνω όλα. Αχ, κακούριε, δολοφόνε, πεθαίνω δημοσίως. Πέθανε ρε. Τι επιλογές έχω. Δεν με παίρνει που δεν με παίρνει. Αχ, κακούριε, δολοφόνε. Πεθαίνω δημοσίως. Ωι Μανουέλα, πέθανε το τσουπί. Ωραία ένα πάπι έκανα με το στόμα. Που είσαι στερά. Περνάει το περιπολικό παιδιά. Καραγιώζη, τι είναι Χατζατζάρι. Πώς τα περνάτε εκεί κάτω στον άδει βρε. Σκότος ματάκια μου, σκότος. Δεν πληρώσατε βρε τη ΔΕΗ σαν πως την έχει πληρωμένη κανένας. Καραγιώζη, σήκω παιδάκι. Σιγά ρε μπαρμπά, πεθαμένο άνθρωπο.
Ρε Καραγιώργο, πεθαμένος είσαι ρε. Ναι ρε Μπάρμπα, και πεθαμένοι μιλάνε. Εδώ κάποτε ψηφίζανε κιόλας. Έλα εδώ ρε κερατά. Κάτσε ρε Μπάρμπα να πάω όπως η κοπή. Έλα εδώ ρε κερατά να σε μαγαρίσω. Να. Ωχ, στάσου Μπάρμπα, να σου πω. Στάσου Μπάρμπα. Ένα νερό κυραβάκελιο λουριασμένο. Ωραία ρε ροβόλα παιδάκι μου πάνω τον ανήρυφο και πήγαινε στη στάνη. Άι γιατί δεν με βλέπω καλά. Γεια σου Ντέλιο, χαίρετε. Αχ μανούλα μου, αχ μανουλίτσα μου. Αχ, έφαγα και το ξυλαράκι μου ρε παιδιά. Το καταευχαριστήθηκα. Έτσι και δεν φάω ξύλο μια μέρα, νομίζω ότι είμαι άρρωστος. 3 λαρί, 3 λαρί, λαρί, λαριό. 3 λαρά, ραρο, 3 λαρά, ραρο. Και τον κακό σου το καιρό, λαρί, λαρό. Και ένα μπάλο μπαδιπλό, λαρί, λαρό. Δείτε παιδιά, δείτε μάλαμα. Προσοχή. Προσκλητήριον, Κολυτήρης Καραγεζόπουλος, Άρων. Κουπρίτης Καραγεζόπουλος, Βαρυβαρών. Αλογόμηγα τον έτσι πάει αυτό να ρε. Πιτσικόκος Γαλουτσουλίνος, μιλίπ, βαπ, μιλίπ, βαπ, μιλίπ. Κάτσε. Όλα είναι νευρασθενικά από την πείνα. Ρε βλάκες, ρε ζήλι με κάνετε καθημερινός. Νέος άνθρωπος είμαι, σημερινός είμαι, αυριανός δεν είμαι. Αύριο μεθαύριο θα πεθάνω και όταν θα πεθάνω θα με συλλογιστείτε, μα θα είναι αργά. Μακάρι να πεθάνεις και να φάμε κόλληβα. Μακάρι και να φάμε σκαψιμάδια. Μακάρι και να πιούμε λουκάνικα. Μην μιλάς εσύ. Να πιούμε λουκάνικα. Εάν όμως έμενα από τα παιδιά μου ευχαριστημένος, ό,τι είχα, κινητά και ακίνητα, δεν θα τα έκανα όλα πάνω σας. Να τα κάνεις στο παντελόνι σου. Να τα κάνεις στο βρρρ. Στο βρρρ. Στο βρακί σου. Να κάνω τσισάκια. Μην μιλάς εσύ. Τσισάκια πάνω στην παράσταση. Ο Κολυτήρης να καλησπερίσει το σεβαστό μας κοινό, τους μικρούς μας φίλους, τις κυρίες και τους κυρίους και να τους ενημερώσει με την παράσταση, θα τους διασκεδάσουμε σήμερα. Εσένα το λέω μεγάλε, δώσε το καλό παράδειγμα. Αξιότιμοι κύριοι, κυρίες μου και μικρά μου παιδιά, καλημέρα σας πέρα για πέρα, γεια σας και χαρά σας. Μπράβο παιδί. Σας υπερευχαριστούμε για την τιμή και την αγάπη που περιβάλλεται στην παράστασή μας. Επίσης ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ στο Δήμο Βύρωνα, στο Πνευματικό Κέντρο και στην Όλγα Αγαπητού που μας έφερε για άλλη μια φορά φέτος κοντά σας. Μπράβο παιδί. Έτσι να τους ευχαριστούμε όλους. Τι παράσταση έχουμε σήμερα? Απόψε λοιπόν θα σας διασκεδάσουμε με το γάμο του Μπαρμπαγιώργου. Γέλια πολλά. Μπράβο παιδί μου. Ο Μεσαίος. Τι να πω εγώ ρε? Ό,τι ο αδερφός σου να πεις και εσύ. Άσε με μένα, εγώ δεν ξέρω τίποτα ρε σε με. Κοίτα παιδί, κοίτα μάλαμα. Κοίτα πατέρα, κοίτα μουρμουρά. Ρε άμα περάσω από εκεί θα σε βαρέσω. Έλα εδώ μικρούλι μου, εσύ έλα κοντά μου. Εσύ είσαι το χαϊδεμένο μου παιδάκι. Θέλεις παιδί μου να πούμε τι παράσταση έχουμε σήμερα που με κάνεις και εσύ ρε ζήλι? Παπάκο, τι είναι ρε λαμπόγελο? Εγώ δεν ξέρω τι να πω, θα σου μάθω εγώ. Ό,τι θα λέω εγώ, ναι, θα λες και εσύ. Ωραία, λέγε. Αξιότιμοι κύριοι, αξιπόλιτοι κύριοι. Εμείς είμαστε αξιπόλιτοι, όλοι οι κύριοι είναι παπουτσωμένοι. Καλησπέρα σας, κασπλινέρα σας. Καλησπέρα σας, σπαλινέρα σας. Παρακαλώ, παρακαλώ. Καθίσατε απόψε να διασκεδάσετε. Καθίσατε απόψε να σκάσετε. Έχουμε ωραία παράσταση. Έχουμε ωραία Ανάσταση. Όχι, μνημόσυνο έχουμε. Έχουμε το γάμο του Μπαρμπαγιώργου. Έχουμε το γάμο του Μπαρμπαβόηδη. Μπράβο παιδί. Μπράβο παιδί. Πες το τώρα κι εσύ. Πες το τώρα κι εσύ. Ρε δεν σου είπα ότι είπα εγώ να λες κι εσύ. Ρε δεν σου είπα ότι λέω εγώ να λες κι εσύ. Ρε θα τον ευαρέσω. Ρε θα τον ευαρέσω. Νιάχ, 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 νιάχ. Ρε να, ρε να. Σου
άρεσε καραφλοκαμπούρι? Άμα περάσω από εκεί θα σου πω εγώ καραφλοκαμπούρι. Για να σας κάνω τώρα όμως, εδώ πέρα να σας κάνω μερικές ερωτήσεις, να δω πώς θα πηγαίνετε στο σχολείο. Εσείς καλά μου παιδάκια πάτε σχολείο? Ψόφια πράγματα, είστε καλοί μαθητές? Όχι, ποιος είπε όχι? Ναι ή όχι ρε παιδιά? Έτσι μπράβο. Είστε καλοί μαθητές? Μπράβο. Ψόφιο ήταν, αλλά τέλος πάντων. Ο κολλητήρης να μου πει, τώρα να σε ρωτήσω μαθηματικά. 7 και 5 μεγάλε μου πόσο κάνει? 7 και 5 μπαμπά μου κάνει 23. Μπράβο Φωστήρα. Ο μεσαίος, τι να πω εγώ? 7 και 5, 32. Εσύ μικρούλη μου, εγώ δεν ξέρω να μετράω. Τη γλίτωσες. Βρε βρόκες. Βρε κατάρματα. Που αν σας πιάσω δεν σας γλιτώνει τίποτα από τα χέρια μου. Που έχω ξοδέψει όλα μου τα λεφτά για να πάτε στα μεγαλύτερα πανεπιστήμια και δεν ξέρετε 7 και 5 πόσο κάνει? 7 και 5 κάνει 82. Τι γελάτε ρε, εσείς ξέρετε πόσο κάνει? Πόσο κάνει? 12. Αφού 6 και 6 κάνει 12. Α, 7 και 5 κάνει 12. Και για να του λέτε εσείς, ορίστε ρε, μας βάλαν τα γυαλιά. Τροπή και έσχος. Λοιπόν, για να πάμε στην επόμενη ερώτηση. Μεγάλε μου, τι ήταν ο Ποσειδώνας? Μπαμπά μου, ο Ποσειδώνας ήταν ένας εκ των 12 θεών, μπράβο, και ήταν ο θεός της θάλασσας. Μπράβο. Ρώτα με ρε και εμένα που τα ξέρω, εγώ δεν είμαι ρε παιδί σου. Μικρούλη μου, τι ήταν η Δήμητρα? Η Δήμητρα ήταν θεά, μπράβο, και ήταν η θεά της Γεωργίας, μπράβο, της Γεωργίας. Ρώτα με ρε και εμένα που τα ξέρω. Να σε ρωτήσω και σένα μεγάλο μου, τι ήταν ο Απόλλωνας? Ο Απόλλωνας ήταν ποδοσφαιρικό γήπεδο. Κομμένη νόβα για σένα. Και τώρα μεγάλε μου, αυτός που πουλάει κουλούρια πώς λέγεται? Αυτός που πουλάει κουλούρια, μπαμπά μου, λέγεται κουλουράς. Μπράβο. Αυτός μικρέ μου που πουλάει τυρόπιτες πώς λέγεται? Αυτός μπαμπά μου λέγεται τυροπιτάς. Τυροπιτάς, μπράβο, να είχαμε ένα κομμάτι τώρα. Γιατί εσείς ήρθατε φαγωμένοι, κατάλαβες? Και εσύ μεσέ, αυτός που πουλάει κόλλες. Οπα, σκονάκι. Αυτός που πουλάει κόλλες μεσέ, πώς λέγεται? Αυτός που πουλάει κόλλες λέγεται κολαράς. Βλάκα που λέγεται κολαράς. Πώς λέγεται ρε κολάς? Λοιπόν, ας πάμε όλοι λοιπόν τώρα γρήγορα μέσα. Να ξεκουραστούμε. Εμπρός, βάδι, μάρς. 1, 2, 1. 1, 2, 1. 1, 2, 1. Άλλο, 2. Μπράβο παιδιά μου. Πρώτη φορά ακούω ένα κρότο όλοι μαζεμένοι. Λοιπόν και τώρα όλη μια ωραία μεταβολή. Μεγάλε, μην πειράζει στο μεσαίο. Μικρέ μη μου τραβάς το παντελόνι. Όλοι μαζί λοιπόν μεταβολή σύσσωμη. Φύγανε ρε. Απόψε θα τα λυσάξω στο ξύλο. Αξιότιμοι κύριοι, κυρίες μου, αγαπημένα μου παιδιά, και με τη σειρά μου να σας καλημερίσω, να σας καλωσορίσω στην παράστασή μας. Γάμος του Μπαρμπαγιώργου, έχουμε να φάμε κουφέτο που θα φάει σύννεφο. Τώρα θα κάνουμε ένα μικρό διαλυματάκι 10 λεπτών. Μπροστά στη σκηνή πουλούνται χειροποίητες φιγούρες του θεάτρου Σκιόρ για όποιον θέλει για τη συλλογή του. 10 λεπτά διαλυματάκι. Τσου μπλου μπλου.
Σε βλέπω παιδί μου και σε χαίρομαι. Τι κάνετε κύριε Ρουφομίξη μου, τι κάνετε, καλή σας μέρα. Παιδάκι μου, καλά να είσαι. Τι γίνεσαι δε, σε ψάχνω από εδώ, σε ψάχνω σε όλες τις γειτονιές και δεν σε βρίσκω πουθενά. Φέτη μου, δουλειές, μεροκάματο, τρέχω από εδώ, τρέχω από εκεί, θα σκευωτάρω λιγάκι το σπιτικό μου. Να βγάλω κι εγώ έτσι, κανένα μετζίνι, καταλαβαίνω. Όμως βρε παιδάκι μου, εγώ σε ψάχνω, σε θέλω για μια δουλειά. Θέλετε για δουλειά, πείτε μου εφέτη μου, να το έξω να σας εξυπηρετήσω. Τι θέλετε, κανένα θέλημα από την αγορά, να πάω στο ταμπακοβολείο να σας πάρω για τον αργυλέ σας, έτσι λίγα καπνιά. Όχι, σε θέλω για κάτι πιο σημαντικό παιδί. Τι είναι το πιο σημαντικό? Κανδιαβάτη παιδί. Γνωρίζεις ότι έχω μία κόρη μονάκριβη? Γνωρίζεις, τι χαριτωμένη και την Ελενίτσα. Βέβαια. Η Ελενίτσα είναι σε ηλικία γάμου. Κατάλαβα. Και έχετε βρει γαμπρό? Όχι. Γαμπρό παιδί μου δεν έχω καταφέρει ο δύσβηρος γαμπρό. Μα γιατί κλαίτε? Ο ένας της βρωμάει, ο άλλος της ξυνεί. Και έχω κι αυτή την ευχή και κατάρα του πατέρα. Βάλτε με δηλαδή στο νόημα, δεν καταλαβαίνω τι εννοεί. Παιδί μου, ο πατέρας λάτρευε τους βλάχους. Λάτρευε τους βλάχους. Δηλαδή για να σου δώσω να καταλάβεις, τους έβλεπε ότι είναι τίμοι άνθρωποι, οι οπαλαιστές, τους σεβότανε παιδί, κατάλαβε. Και θέλετε τώρα εσείς κάποιον που να έχει βλάχη το αίμα, να έχει πραντίνες, να έχει κατσίκια. Παρακαλώ λίγη ησυχία για να παρακολουθήσουμε το έργο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και θέλετε λοιπόν να βρούμε έναν, έτσι έναν τσέλικα. Ναι βρε παιδί, αλλά εγώ δεν γνωρίζω κανένα. Λοιπόν, ήρθατε στον κατάλληλο άνθρωπο. Γνωρίζω εγώ έναν τσέλικα. Τι μου λες βρε παιδί μου, είναι παντρεμένος, τον προλαβαίνουμε, τον προλαβαίνουμε. Μόνο ξέρετε κομματάκι είναι λίγο μεγάλο. Τι λες βρε Χατζιαλάτη μεγάλος, πόσο είναι δηλαδή? Να μην είναι πάνω κάτω 70-80 χρονών. Μια χαρά, μια χαρά. Κρατιέται παιδί μου είναι έτσι, όσο να τους είναι Λεβέντης. Λεβέντης είναι παιδί, πολύ ωραία. Και δεν θα την φέρει την κόρη μου. Βεβαίως και δεν τη φέρει, και ποιος δεν τη φέρει την Ελένη. Έτσι όμορφη. Και πώς θα γίνει δηλαδή τώρα η δουλειά, να τον εφέρουμε εδώ? Θα πάω εγώ μαζί με τον ανιψιό του που τον γνωρίζω να τον εφέρω. Ναι, αλλά να γνωρίσω και εγώ πρώτα τον ανιψιό. Θα σας το φέρω εγώ στο σπίτι. Πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Μπράβο Χατζιαλάτη. Μπράβο παιδί μου. Άντε, πήγαινε εσύ να μου φέρεις αυτό τον ανιψιό και εγώ σε περιμένω στο σπίτι. Αχ, πάρα πολύ ωραία. Στο καλό. Στο καλό να πάτε μια ώρα καλή. Στο καλό. Πα. Ορίστε. Θα γίνει ο Μπαρμπαγιώργος, θα γίνει ο γαμπρός και ο Καραγιώζης θα γίνει ένας πλούσιος κληρονόμος. Κατάλαβες? Μόνο να είναι εδώ ο Καραγιώζης, για να δω. Καραγιώζη βρε! Καραγιώζη! Τι συνέβη βρε? Τι είναι ρε μαλαγάνα? Τι κάνεις βρε πάνω στο καλάθι? Γιατί κλαις? Τι δάκρυ είναι αυτό που ρίχνεις, κορόμιλο? Ρε Κατσατσάρη, ναι, είχα μια κότα. Ωραία, σχεδόν όλος ο κόσμος έχει κότες. Ναι, αλλά αυτή η κότα κάνει αγορά. Όλες οι κότες Καραγιώζη μου αυγουλάκια κάνουν. Ναι, αλλά αυτή σηκώθηκε και έφυγε. Και κάθομαι και τα κλώθω εγώ τώρα το βλέπω. Καμάρα βρε, να σου έρθει δεν είσαι και παραπάνω. Έλα βρε ματάκια. Όχι, δεν βγαίνω. Έλα βρε μου, θέλεις βρε το τραγουδάκι σου να σε κανακέψω. Έβγα, Καραγιώζη. Έβγα, έβγα, φεύγα, Χατζατζάρη, γιατί θα πάω σε μια μπουνιά. Τρομάρα να σου έρθει βρε. Έσπασες βρε και δύο δόντια. Θα σε στείλω εγώ στον οδοντίατρο. Καραγιώζη μου, άσε τα αστεία, άσε τα χαζά, έλα να μιλήσουμε σοβαρά. Γιατί έχουμε μιλήσει ποτέ ασόβαρα? Καραγιώζη μου, σε θέλω για μια πάρα πολύ σημαντική δουλειά. Στο μέλλον θα βγάλεις πολλά λεφτά.
Άμα είναι στο μέλλον, τι να τα κάνω εγώ τώρα και εγώ και δεν έχω ούτε κεραμίδια, ρε, δεν έχει παράγκα. Ρε Καραγιώζη μου, άκουμε τώρα σου. Το ξέρεις τον κύριο Ρουφομίξη? Θέλω να ξέρω. Τον κύριο Ρουφομίξη που μένει εδώ στο αρχοντικό. Το ξέρω, ένα γέρο εκεί πέρα, ένα σαγκάτης, όχι δεν σαγκάτης. Είναι λίγο δικαιωμένος, παραπάνω. Δεν τον ξέρω. Και τι συμβαίνει? Η κόρη του, η Ελένη, ψάχνει για γαμπρό. Ρε Χατζατζάρη, πού με είδε ρε η κοπέλα? Τι εννοείς ρε? Πού με είδε και με αγάπησε? Τι να αγαπήσει ρε από εσένα, δεν κοιτάς πως είσαι? Που θέλεις και να σε αγαπήσει. Για άλλον θέλει, άλλον γαμπρό θέλει. Ποιο γαμπρό θέλει? Θέλει κάποιον που να είναι βελάκος. Και μη μου πεις, θα σου πω, μη μου πεις, θα σου πω, μη μου πεις, θα σου πω. Άντε λέγε μισή ώρα. Καραγιώζη, του πρότεινα να την πάμε τον Μπαρμπαγιώρο. Τον Μπαρμπαγιώρο. Ναι, είσαι σίγουρος? Αυτός θα την πάρει την κοπέλα, θα την βάλει στη στρούγκα να αρμέγει συνέχεια τις κατσίκες, τις πρατίνες, να μαζεύει τα αυγά, να μαζεύει πόρτα. Θα βαράει 12 ώρα ρε στη στάνη η κοπέλα. Καραγιώζη μου όμως δεν θα κακοπέσει, πλούσιος είναι ο Μπαρμπαγιώρος. Και τώρα από μένα δηλαδή τι θέλεις? Να σε πάω να σε γνωρίσει ο γέρος για αρχή και μετά να πάμε να φέρουμε τον Μπαρμπαγιώρο. Ωραία, για προχώρα. Εδώ Καραγιώζη μου είναι στο ναρκωτικό. Να πάμε. Κύριε Ρουφομίξη. Κύριε Ρουφομίξη. Βρε παιδάκι μου, κακάτε μου. Σιγά βρε κι αυτές οι σκάλες. Απαπαπαπαπαπα. Μπαμπα. Καλώς το Χατζιαβάτη. Καλώς σας βρήκα εφέντη μου. Έφερες βρε τον άνθρωπο. Τον έφερα εδώ από πίσω για να τον εδώ. Έλα Καραγιώζη, παίρνε μπροστά και να είσαι σοβαρός, Θα είμαι, όσο σοβαρός είμαι πάντα. Μπα. Άνθρωπος είσαι βρε, γιατί βλέπεις να είναι τα λύκα? Βρε τι πόδια είναι αυτά βρε, ξυπόλυτος κυκλοφορείς. Α, είναι η νέα μόδα, είναι σαν τα σαμπό, είναι σαν τα γκλόξ. Σαν τα πια, σαν τα γκλόξ, δεν τα ξέρεις, αυτά που μοιάζουν με σαμπά. Κατάλαβα. Εσύ είσαι λοιπόν ο ανιψιός του Βλαχογιώργου, εγώ είμαι κικυρίκο μου. Πολύ ωραία. Θα πεχτίνες να παντρευτεί το κόρη μου. Κοίταξε να σου πω. 70, 75, 80, 85 χρονών είναι. Βρε παιδί μου, πόσο χρονών είναι? Τέλος πάντων, κάπου μεταξύ 70 και 80, ούτε αυτός τα λέει. Ωραία. Θα δεχτεί όμως. Γιατί να μην δεχτεί? Μόνος του είναι τόσα χρόνια, γιατί όχι? Μόνο που πρέπει έτσι να το περιποιηθούμε, κατάλαβε, γιατί αυτός είναι και λίγο υπερήφανο. Δεν τον περιποιηθώ, παιδί μου, αρχοντικό ολόκληρο έχω. Στέρνες με φλουριά, όλα δικά του. Ωραία. Πότε να μας το πεις? Να τον εφέρεις και από εδώ να γνωρίζω το γαμπρούρι. Καζατζάρη, έλα βρε, δεν τον ακούς πως κάνει. Σίγουρα τον εφέρει τον Μπαρμπαγιώρο. Βρε που σου λέω τον εφέρει. Καλά. Να πάω τώρα, θα μου δώσεις έτσι την ωρίτσα, γιατί είναι μακριά η στάνη, είναι πέρα, στην νέα πέρα μου. Ωραία, ωραία, θα πάμε, θα πάμε. Όχι, εσύ να κάτσεις εδώ, εγώ θα πάω. Εντάξει, μόνο που ξέρεις κάτι. Επειδή είναι μακριά, θα χρειαστώ λεφτά για την μπισικλέτα. Έχεις μοτοσικλέτα? Ωραία. Να σου δώσω και τη βενζίνα. Πάρε παιδί μου 2 λίρες. Φτάνει. Πολύ ωραία. Πάω εγώ τώρα. Άντε, να πάω και εγώ να το φέρω. Να πάω. Άντε. Και εγώ σας περιμένω Χατζιαβάτη και μετά να έρθεις να πιούμε έναν καϊφέ. Ωραία. Και τώρα βρε, και τώρα, Χατζατζαράκο, θα πάμε πάνω στη στάνη του Μπαρμπαγιώργου. Ωραία. Μόνο που για να πάμε πάνω πρέπει να μάθεις το κόλπο. Τι κόλπο? Χατζατζάρη, εμένα τα τσοπανόσκυλα εκεί πάνω με ξέρουν. Και όποτε πλησιάζω, έρχονται και αρχίζουν και με δακώνουν. Οπότε θα κάνουμε ένα κόλπο. Τι κόλπο ρε, θα κάνουμε? Θα αρχίσουμε να γαυγίζουμε. Τι λες ρε, εγώ πώς θα γαυγίσω ρε? Πώς θα γαυγίσεις ρε, θα σε μάθω εγώ. Κοίτα εμένα, πρόσεξε εμένα. Πώς κάνεις βρε έτσι? Για γαυγίσε εσύ λιγάκι να σε δω. Εραου, ορίστε. Εραου. Πώς κάνεις έτσι ρε Σαλουλούκα? Καραγιώζη, τώρα τι με βάζεις και κάνω άντε ρε βλάκα γύρνα και πάμε να φύγουμε στη στάνη. Σε μαθαίνω και δουλειές για να ζήσεις, ορίστε μας. Άντε από εκεί χάμ.
Να τα έρχονται τα σκυλιά. Πρόσχε, τα σκυλιά. Γάμγιζε, κατατσάρι. Γάμγιζε. Ράου. Όχι ρε Τσαρλούκα, μη και θα μας πάρουν το κατόπι. Ράου. Μέσα στον νοικοτόμαρα. Μάζεψε τα σκυλιά, Μπάρμπα. Και κλέψετε ρε. Τίποτα δεν κλέψαμε ρε Μπάρμπα, έλα κάτω που σε θέλω. Σιγά ρε Μπάρμπα. Τι είναι παιδάκι μου. Μπάρμπα μου, σου έλυσα τον βιοποριστικό σου πρόβλημα. Τι είναι αυτό. Σου έλυσα, σου βρήκα τον έρωτα της ζωής σου. Όχι Μανουέλα, λάκι μου βρήκες κανένα καλό τσουπί. Σου βρήκα μια τσούμπρα πρώτο πράγμα. Έχει ένα μάτι αμυγδαλωτό. Έχει ένα πόδι άλλη αλεμάτι. Ρε Γιώργη, τι είναι ρε. Στραβή είναι. Όχι ρε Μπάρμπα, έχει ωραία μάτια. Και κτσί είναι. Όχι ρε Μπάρμπα, τι κουτσίνα είναι η κοπέλα. Κούκλα είναι, σου λέω κουκλάρα είναι, εμείς Ελλάς, τα ρελάς πως τα λένε. Όχι Μανουέλα. Όχι παιδάκι και θα κάνουν και γουργολαβίδα. Κάνετε και γουργολαβίδα. Όχι, την παίρνουν παιδάκι. Έχει και μεγάλη περιουσία. Όχι παιδάκι μου, εγώ δεν θέλω περιουσία. Εγώ θέλω την ύφη. Εντάξει ρε Μπάρμπα, δεν την πάρεις την ύφη. Πότε θα γίνει ο γάμος, έλα σήμερα κάνουμε τους αραβώνες και τους γάμους μαζί. Ωραία. Εγώ παιδάκι θα πάω πάνω στη στάνη. Να φέρω τέτοια παύλεμα, να φέρω του Μήτρο, να φέρω τη Λενιό, να φέρω τους ορανοπαίκτες να μας παίξουν μουσική. Όλα παιδάκι να φέρω και τον παπά, σαν ευθυμική να φέρω στο γάμο. Όχι παιδάκι, πάτε. Πάω και εγώ να ετοιμαστώ, να βγάλω τον πριγιόρι, να κάνω τα μαλλιά μου, να τραβήξω το μουστάκι μου, να το βάψω, να βάλω την κουστανιάδα την εύκολοφόρα, να βάλω και το κουστούμι, να βάλω τα τσαρούχια τα μεγάλα. Κάτσε ρε Μπάρμπα. Ετοιμασίες κάνουμε εκεί. Πάω να ετοιμαστώ παιδάκι. Ωραία. Άντε, με το καλό Μπάρμπα. Ωραία. Μπράβο Μαλαγάνα. Έτσι όπως τα τυλίξαμε, μπορέσαμε και πείσαμε και τον Μπαρμπαγιώργο. Ωραία. Τώρα, Καραγιώργη μου, πήγαινε εσύ στο σπίτι του γέρου και θα έρθω και εγώ σε λίγη ώρα. Πάω να φωνάξω κουμπάρους, να φωνάξω καλεσμένους, ξέρει. Ωραία. Άντε, στο καλό Μαλαγάνα. Στο καλό. Σιδερένιες ρε. Άντε να δούμε τι έχει να γίνει. Κόρη μου, ορίστε καλέ μπαμπά. Πήγαινε παιδί μου κάτω να δεις ποιος είναι, βαράει η πόρτα. Αμέσως, πηγαίνει. Τα δώσαμε τα σκουπίδια. Τι είπε? Δεν πάμε καλά. Καλέ τα δώσαμε τα σκουπίδια. Τι λες κυρά μου, έλα εδώ. Ποια σκουπίδια? Καλέ. Αχ καλέ. Εσύ είσαι Καραγιοζούλη. Όταν με λέει Καραγιοζούλη αισθάνομαι υγρασία. Αχ καλέ, ήρθες να σε φιλέψω. Όχι, ήρθα, είμαι ο ανιψιός του γαμπρού. Καλέ, ποιο γαμπρού? Του Μπαρμπαγιώργου, δεν στα είπανε. Δεν μου είπανε κάτι. Δεν σου είπε ο πατέρας ότι σε παντρεύει με τον θείο μου τον Μπαρμπαγιώργο? Όχι. Μπαμπά, μπαμπά. Τι συμβαίνει κόρη μου, έλα να σε παρακαλώ πάρα πολύ. Τι πράγματα είναι αυτά? Δεν σου έχω πει να μην μου φέρεις γαμπρούς. Για άκου να σου πω παιδί μου, εγώ είμαι σε μια ηλικία πλέον που δεν με βαστάνε τα πόδια μου. Πρέπει να σε αποκαταστήσω, να σε αφήσω σε σίγουρα χέρια και πρέπει να με δίνεις σε κάποιους που ούτε καν τον ξέρω. Τι πράγματα είναι αυτά? Σιωπή, εγώ κάνω κουμάντο εδώ. Βρε γέρονα, σιωπή και εσύ καμπούρι. Θα περάσω από εκεί πέρα να σου πω εγώ καμπούρι. Να μπεις και καμπούρι. Εκεί τα στεμούρις όπως είσαι. Σε παρακαλώ πάρα πολύ, εγώ δεν τον επέτω. Θα διαλέξω εγώ ποιον θέλω. Ορίστε μας από εκεί χάω. Αυτό το κορίτσι. Θα με σκάσει αυτό το κορίτσι. Εντάξει ρε γέρο, μήπως είσαι κι εσύ να της το φαίναμε λίγο μαλακά. Έλα μέσα βρε, έλα μέσα. Θα σε κρατήσω να υποδέχεσαι τους καλεσμένους. Κάτι είναι κι αυτό από το τίποτα. Αχ, και να σου πω, κυρά, τι είναι καλή Καραγιοζούλη. Να σου πω, έτσι να μου βάλεις και τίποτα να φάω. Θα σου βάλω Καραγιοζούλη μου να φας. Δεν μου λες βρε, καμπούρι. Τι είναι ρε γέρο? Πήγε ο Κατιαβάτης να φωνάξει τους καλεσμένους, να φωνάξει τους κουμπάρους. Ναι, για βάλω εδώ όμως τώρα. Τι είναι αυτά εδώ που είναι στην κουζίνα? Αχ Καραγιοζούλη μου, αυτά είναι και φτέδες. Ωραία, να τους πάω. Μα είναι από προχθές. Σιγά, πήγε το άνθρωπο πίσω. Θες μου λίγο νερό, ψωμί θέλω, ψωμί. Αχ,
Ωραίο ήταν το φαΐ ρε παιδί. Βρε παιδάκι μου αυτός δεν πνίγεται, λέγεται πίνητο. Δεν πίνει νερό. Τι πράγματα είναι αυτά. Ρε Νιόνιο, έτσι έχουμε γάμους και χαρές, παντρεύω το θείο μου, το Γιώργο. Έλια που παίρνει το άνθο της λεμονίας, το άνθο της πορτοκαλίας, ωραία το άνθο της νερατζίας, είδες ρε την κοπέλα του δίνουμε. Νέσκε Καραγιώζο, νέσκε. Έλια, πάμε μέσα να φιλήσω το γέρο, το κουμπάρο, να δω και την ύφη, έλα, δώρο έφερες. Ως και δεν έφερα, εγώ ότι θα σε τρατάρω σε. Άντε, γέλα μέσα, έλα, άντε. Βρε, καλώς τον κουμπάρο, τι κάνεις Διονύσιε, έλια ρε γέρο, καλά είμαι, εσύ τι κάνεις, όλα καλά παιδί μου, ωραία, πού είναι η Ελένη, κόρη μου, άντε Καραγιώζη, τι είναι, πάρτε εδώ πέρα του ανθρώπου λίγο, δεν έφερε δώρο ρε γέρο, και επειδή δεν έφερε δώρο δεν θα το λέει, έχεις μόνο και εγώ δεν του δίνω τίποτα, βρε βάλ του λίγο, κόψε του μια ντομάτα, πήγαινε και στο φούρνο να φέρεις εκεί πέρα τα ψητά, να σου πω, Καραγιώζη, πήγαινε φώναξε τον παπά. Να πάω να τον φωνάξω τον παπά. Παπά. Τι είναι παιδί. Παπά, εδώ έχουμε γάμους και χαρές. Έλα μαζί μου, σιγά μου. Σιγά, μην τρέχεις. Τι συμβαίνει. Έχουμε γάμους εδώ πέρα στη τέτοια, φέρνει τις κολυμπήθρες, φέρε το στάρι για τα μνημόσυνα και έχω και να σου πω και κάτι άλλο. Τι συμβαίνει, δεν σου κάνω τον Άγιο. Αχ, αμάρτησα. Αμάρτησες παιδί, αμάρτησες πολύ. Αμάρτησα, τι να κάνω, ποια είναι η αμαρτία σου. Αγάπησα ένα κοριτσάκι τόσο μικρό Θανάς. Αυτό είναι σοβαρό, πόσο χρονών είναι παιδί. Χθες έκλεισε τα 16, ναι, και μπήκε στα 72. Αν δεν χαθείς, πάμε σιγά σιγά, πάμε να δω και τον γεροκομίς. Βρε, έφερες τον παπά. Βρε, καλώς τον παπά Αρτέμι. Καλώς σε βρήκα παιδί, καλώς σε βρήκα. Καραγιώζη, εδώ ετοίμασέ τα όλα, ετοίμασέ τα. Yeah.
ανεβαίνουμε, το να βλέπουμε τον Καραγιοζαρίνο, το να βλέπουμε τον Γερονοφομίξη, το να βλέπουμε το Ελένη, το να βλέπουμε το Ελένη, το Ελένη. Δεν βρέτε να χτυπάμε τώρα εδώ το πόρτα, βρε. Καραγιώζη, βρε. Τι είναι ρε καιρό, η πόρτα, πότε θα την βγάλω αυτή τη ρημάδα την πόρτα, δεν ξέρω. Μανούλα μου. Τι για, εδώ πετάξαν το σκούμα. Τι είναι τούτο εδώ. Για να δω, εδώ πέρα έχει και τσέπη, για κάτσε να... Όχι, έχει και πορτοφόλι. Κάτσε να πάρω το πορτοφόλι. Ρε το πορτοφόλι. Σιγά, πες το διάλογο κι χάμω. Σας σκόρπια διαδήλωση είστε. Τι είστε εσείς ρε. Βρε, εγώ τον άμενο Σολομό μου σε Δανέλια. Εσείς ο Σολομός. Έχεις καμία σχέση με το σκουμπρί. Όχι. Με τη λακέρδα. Όχι. Με το χαβιάρι. Όχι. Ο πίσω σου ποιος είναι. Εγώ τον άμεσο. Τον Εύτονας. Όχι. Ο άλλος ποιος είναι. Περικελιό. Αυτός είναι λίγο σίκα, κατάλαβες. Και γιατί έτσι μαζευτήκατε, διαδήλωση πάτε στην Βουλή. Όχι βρε, έτονα ερχόμαστε για τους γάμους. Έρχεστε για τους γάμους. Φέρατε κάμα δώρο. Όχι βρε δώρο, Κυριακή βρε κλειστά. Είναι κλειστά. Για έλατε μέσα και θα δείτε. Εγώ θα σας δώσω να φάτε, τέτοια μες στα πριονίδια. Βρε, καλώς τους Εβραίους. Καλώς τους. Παρακαλώ, ευλογημένο να είναι το γάμο. Ευλογημένο να είναι το γάμο, ευλογημένο. Καραγιώζη, βάλ' τους παιδί μου να φάνε. Τι να φάνε ρε πότε, δεν θα φτάσει το γουρνόπουλο ούτε εμείς να φάμε. Θα φάμε βρε, θα φάμε, τι πράγμα είναι αυτό με σένα. Θα φάμε βρε, πήρα να πεις η Ελένη. Καραγιώζη, δεν μπορώ άλλο. Δεν αντέχω. σταματήσουνε τα όργανα, να δούμε τι έχει να γίνει εδώ πέρα. Τι γίνεσαι ρε Νόντα, καλά είμαι ρε Σταυράκι. Αμάν. Ήρθαμε στο γάμο του Βλάχου, κατάλαβες. Για κάτσε να βαρέσω εδώ πέρα το ρόπτρο. Καραγκιόζη, πήγαινε βρε η πόρτα, πότε θα την εξυλώσω. Βρε, καλό στο βαρύ πυροβολικό από τον Περαία. Για χαραντάν, αδερφούα Καραγκιόζου. Για χαραντάν σταυρού από το κατορεμάκα, το κατορεμούρ. 5 και 5-10 και 5-15. Τι χαμπάρια ρε Μόρτι, καλά είμαι ρε μάπα. Μιλά καλύτερα, μην τραβήξω το εξάσφαιρο και σε γεμίσω κομπότες. Σιγά ρε Σταυράκι. Για χαραντάν. Καραγιοζάρα! Σιγά ρε θα πάθεις τίποτα εσύ εκεί πίσω. Το φέρνεις ρε μικρό παιδί μαζί σου. Αυτός είναι ο σωματοφυλακάς.
Καλά ότι πήγε. Για πούμε το καλό. Ήρθαμε στην Κόμινα να τη δούμε που παντρεύεται με εκείνη τη χαρτοσακούλα, τον Μπαρμπαγιώργο. Μη σ' ακούσει ο Μπάρμπας και σε πιάσει, γιατί θα σε άκουσα αυτό και διαβίλους από τους Εβραίους μέσα. Δώρο φέρατε ρε. Όχι ρε εσύ, τι δώρο να φέρουμε, που είμαστε ρέστοι. Το χασάπιο δεν πάει καλά. Η αγορά έχει κρίση. Γελάει τη μαμδάμα από εδώ κάτω, άρα ξέρει τι σημαίνει κρίση. Τέλος πάντων, άντε πάμε μέσα. Πάμε τώρα μέσα να δούμε. Θα σας κεράσω ένα τίποτα με μπόλικο καθόλου. Γέρο. Α, ήρθανε. Ήρθαν πούντι. Κάτι. Βρε καλό στον Όντα, καλό στο Σταύρο. Για καραντάν, αδερφάκι γέρο. Όλα καλά. Όλα καλά, δόξα τω Θεώ. Και η κορούλα μου καλά είναι. Να, με συγχωρείτε που δεν έχει έρθει, αλλά δεν ξέρω τι έχει πάθει. Καραγκιόζη. Τι με κυρά, έλα λίγο μαζί μου. Σε θέλω. Βεβαίως, είναι Καραγκιόζη, σε παρακαλώ παραπολύσω, ο μοναδικός που μπορεί να μιλήσω. Πού είσαι καλέ, γιατί δεν έρχεσαι, έρχομαι καλέ. Να αλλάξω σόγραφο, να αλλάξω φανέλα, κατάλαβα. Καραγκιόζη, τι πράγματα είναι αυτά που μου κάνει ο μπαμπάς μου. Τι πράγματα. Δεν τον θέλω τον Μπαρμπαγιώργο. Δεν τον ξέρω. Μα βρε παιδί μου, καλός είναι ο μπαμπάς. Δεν τον θέλω. Εγώ άλλον έχω αγαπήσει. Άλλον αγάπησα. Ναι, άλλον αγάπησα. Και ποιον αγάπησες. Δεν έχεις καταλάβει τίποτα, Καραγκιόζη. Τι να καταλάβω. Από τη στιγμή που σε είδα, που είδα την ομορφιά σου, αυτή τη μητούλα σου, τα χειλάδια σου, αυτή τη σπιρτάδα στο βλέμμα σου. Στραβή είναι ρε κοπέλα. Ζωγραφίστηκες μέσα στην καρδιά μου. Αχ, Καραγκιόζη μου. Καλέ, τι έπαθες, έσπασε και στον πάνω. Καραγκιόζη μου, εσύ περιγελάς τον ερωτά μου. Εγώ όμως, αν ανοίξω την καρδιά μου, μέσα στην καρδούλα μου μέσα υπάρχει ένα μικρό καραγκιόζάκι. Εάν σκίσω τη δικιά σου την καρδιά, τι υπάρχει μέσα. Αξιολάτρευτος δεσποινής. Εάν σκίσεις την καρδιά μου στο δεξιό μισοπλεύριο και στο φιλοκάρδιο της καρδίας μου θα δείτε ολόκληρο στρατιωτικό φούρνο με κουραμάνες. Αχ, Καραγκιόζη μου, τι ωραία που τα λες και γλυκά. Τα βασανί μου με μέλι. Στο αριστερό φιλοκάρδιο της καρδίας μου θα δείτε ένα τέτζερι με φασουλάδα να αποκλάζει. Αχ, καρέ, δε σκληρέ, δεν μ' αγαπάς. Δεν υπάρχει έτσι ένα αίσθημα μέσα στην καρδιά σου. Κάτι της. Τι κάθε μέρα και δεν της τα λέω. Τι κάθε μέρα και δεν της τα λέω. Αξιολάτρευτος δεσποινής. Μυριάκι σε ζήτω συγγνώμη δια το θάρρος και το θράσος, δια το οποίο λαμβάνω, όπως προσπέζω εις τους πόδας σας και σας μαρτυρήσω τον αβυσαλαίο και φρικτόν ερωτά μου δια την ευγενία σας. Αξιολάτρευτος δεσποινής, ο έρωτάς σας με χτύπησε εις το αριστερό μισοπλεύριο του παϊδιού μου, εις τον εγκέφαλο του καυκάλου μου και στην κοιλιακή μου χώρα και με κατέστη ανέστητο. Ο άγγελε των αγγέλων, ο καλλικέντητος αηδών, ο ανθιερέα ήρ της ζωής μου, ο εθέρια της ψυχής μου, σύ τα πάντα δυνατού συγχλίνω το γόνι μπροστά μου, πάρε με μωρή ψηριά να πατρέψου, να χαρείς τη σηκαμένη τη γιαγιά σου. Αχ, Καραγκιόζη μου, μ' αγαπάς, συγκινούμε, σ' αγαπάω μωρή ψηριά. Θα πάρω διαζύγιο απ' την αγνέκα μου και θα σε παντρευτώ, τι να κάνω. Αχ, Καραγκιόζη μου, πολύ σ' αγαπώ, έλα μέσα να τα πούμε στον μπαμπά, έλα να τα πούμε στον μπαμπά. Τι να πεις παιδί μου στον πατέρα σου, άστα κάτω, μην πεις τίποτα, μα πρέπει να του τα πούμε. Όχι, δεν του λέμε τίποτα. Καραγκιόζη, να, κουβέντα στον γέρο. Καραγκιόζη, βρε παιδάκι μου, πού είναι βρε παιδί μου όλοι αυτοί τώρα, το συγγενολόροι, όλοι αυτοί οι μουσικάντες δεν πρέπει να έρθουν, βεβαίως και θα έρθουν. Να, νομίζω ότι έρχονται. Να, γέρο, Γεια σου Μήτρο!
αυτή. Αλλά ο γαμπρός που είναι τώρα τον περιμένουμε. Το βαρύ πυροβολικό θα σου έρθει, μην ανησυχείς Μπάρμπα. Καλό μελέτα και έρχεται. Κατεβείτε, μην μπαινέμπου μέσα και τα κάνω λίμπα. Παιδάκι μου, τι συμβαίνει? Ήρθε το βαρύ πυροβολικό. Ποιο είναι αυτό? Είναι ο ναύαρχος της ξηράς και της θαλάσσης. Γεια σου Μπάρμπα, γεια σου νυψίδι, βλέπω δίφηκες. Ρε βλάχω τη φουστανέλα με τα παντελόνια, τι πες? Κρεγιός, είμαι... Αυτό είναι σήμερα γιατί θα σε πιάσουν και θα σου τραβήξουν όλη την δικιά των Αγίων. Καλά ρε Μπάρμπα, δεν είπαμε τίποτα. Είναι έτοιμο το τσουμπί. Τι έτοιμο ρε Μπάρμπα, ακόμα δεν παντρευτήκατε. Παιδάκι μου, έχουμε πολλές δουλειές. Εγώ δεν θα την βάλω να κάνει κήπο. Θα την πάρω και θα την πάω επάνω στη στάνη να βαράει το 10ωρα και 16ωρα στη στρούγκα, να αρμέγει, να φέρνει τα αυγά, να μαζεύει τις καβαλίνες, τέτοια πράγματα. Α, κατάλαβα, δεν θα κάνει τίποτα η κοπέλα. Πάει, πάμε μέσα παιδάκι μου να δω και το γέρο. Γέρο, παιδί μου, αυτός είναι άντρακλας. Αυτό τον λατρέψει κόρη. Πού να ξέρεις κακομοίρι μου. Βρε Καραγιώζη, όμως Καραγιώζη, έλα εδώ βρε να σου πω. Είναι ρε γέρο. Έλα εδώ βρε. Καραγιώζη όμως για να είμαστε, να πούμε τα σίκα σίκα και τη σκάφη σκάφη. Εγώ θέλω να με σέβει τον Καραγιώζη. Δηλαδή, όποτε θέλω, να σηκώνω το χέρι μου, να του βαράω ένα χαστούκι και να μην μιλάει. Και θα το κάνεις αυτό στον Παρβαγιώρο. Ναι. Γιατί θα τον εφοβηθώ? Τον είδες καλά? Τον είδα βρε, τι έχει? Είσαι σίγουρο? Ναι βρε, φεύγουν εδώ να του αστράψουν ένα χαστούκι, να δεις που δεν θα μιλήσει. Γέρο, έχεις εωπή? Ωραία, για να ξέρουμε ποιος θα σε μαζέψει. Μπάρμπα, έλα εδώ, σε θέλει έξω ο πεθαρός. Καλώς το γαμπρούλι μου. Ιδές ρε πεθερέ. Άκου να σου πω Γιώργο. Εγώ την έχω αναθρέψει την κόρη μου με του πουλιού το γάλα. Μπράβο. Και εγώ θα την αναθρέψω με της γυλάδας. Θέλω όμως να με σέβεσαι. Εγώ μπορεί να γυρίσω και να έχω τα νεύρα. Θα σηκώσω το χέρι μου, θα σου αστράψω ένα χαστούκι και εσύ δεν θα πεις κουβέντα. Είσαι σίγουρος? Για να σου πω βρε. Καραγιός! Τον σκότωσες? Ή άλλο το παιδάκι? Καλά είναι αυτός ρε. Σήκω στον κέφι και μου δάρεσε. Μάτωσε παιδάκι. Έτσι κομματάκι λιγάκι μάτωσε. Εγώ θα σηκώνω το χέρι μου και θα σε βαράω έτσι βρε. Και εσύ δεν θα λες τίποτα. Ωραία το καλό που σου θέλω, πες μου ότι το έκανες αστεία, γιατί θα σου τραβήξω όλα τα άνταρα να στα κάνω κουκουρέτσι. Βρε μη μιλάω ρε. Έλα εδώ ρε. Σιγά βρε και είμαι και γέρος άνθρωπος. Μπάρμπα. Ρε Γιώργο, αυτός είναι τρελός παιδάκι. Τρελός παπάς τον βάφτισε. Άκουρε θα σηκώσει χέρι του Γιώργου τον Πλατσάρα. Και πού είναι Μπάρμπα? Και εδώ παιδάκι στη χωματερή πήγε να μάζεψε. Πού σε ρε γέρο? Αχ τα παϊδάκια μου.
Στα παϊδάκια μου, εγώ στο είπα, μην τα βάζεις μανόμαλα ρήματα, εσύ να μάθεις. Άσε με κάτω, άσε με κάτω βρε. Δεν τον εθέλω. Δεν τον εθέλω τέλος. Να χαλάσει ο γάμος. Και η Ελένη, τι θα γίνει με την Ελένη? Η Ελένη, ξέρω εγώ, θα βρούμε έναν άλλον τώρα γαμπρό να την στεφανώσουμε. Μα ρε γέρο, τώρα η Ελένη είναι και σε μπαμπά μου. Τι συμβαίνει κόρη? Μην του πεις τίποτα. Σιωπείς. Μπαμπά μου, έπειτα από τα τόσα χρόνια που σε ακούω, σε σέβομαι και σε αγαπώ, με μεγάλωσες με τόσες δυσκολίες, γιατί η μητέρα με πέθανε. Ήρθε η ώρα όμως να μην σε ακούσω και να κάνω του κεφαλιού. Τι εννοείς κόρη μου? Αγάπησα. Αγάπησα σφόδρα. Πού την είδος μωρή τη φόδρα? Δεν έχει φόδρα το γυναικό. Μην μιλάς εσύ. Αγάπησα έναν άντρα. Δίμετρο, ψηλό, έτσι, ωραίο. Τι λέει ρε παιδάκι μου, τι πράγματα είναι αυτά? Και ποιος είναι? Είναι ο Καραγιώζης. Μπα! Βρε καμπούρης έβαλα μέσα στο σπίτι μου. Κάτσε ρε γέρο, δεν έκανα τίποτα εγώ. Μόνη της με αγάπησε, είναι το κορμί τέτοιο. Είναι ρουτιάρι μου. Να σου πω κάτι Καραγιώζη. Καλύτερα να τη δώσω σε σένα παρά σε αυτόν τον βίαιο και βλάκο άνθρωπο. Φώναξέ μου όμως το Χατζιαλάτη. Άντε, και εγώ θα ευλογήσω τους γάμους σας. Πάμε μέσα. Πάμε μέσα αγάπη μου. Έλα Καραγιωζούλη. Έλα φραγκοσταφυλάκι. Κατζατζάρη, σε θέλει ο γέρος. Τι συμβαίνει κύριε Φωνίξα? Χατζιαλάτη, ο γάμος χαλάει. Τι μου λέτε τώρα, τι μου λέτε? Και τι θα κάνω? Εσύ θα μου πεις τι θα κάνει. Πλέον ο Καραγιώζης τη Ελένη αγαπιούνται. Και από εδώ και πέρα εγώ θα ευλογήσω αυτόν τον γάμο. Άρα πολύ ωραία, αλλά με τον Παπαγιώργο τι θα κάνουμε? Αυτό είναι δική σου δουλειά. Βρες ένα τέχνασμα και έλα ενημέρωσέ σου. Τον Καραγιώζη νύχτης. Τι να κάνουμε? Να ντύσουμε τον Καραγιώζη νύχτης. Θα του βάλουμε ένα φερετζέ, θα τον επαντρέψουμε. Και όταν έρθει η ώρα ο Παπαγιώργος να δει τον Καραγιώζη, να δει την νύχτη, δηλαδή, θα σηκωθεί από την τροπή του και θα φύγει. Να το κάνουμε. Ναι, αλλά για να γίνει αυτό ο Καραγιώζης θα χρειαστεί τουλάχιστον 1.000 λίρες. 1.000 και 2.000 αρκεί να φύγει αυτός ο βρακοντάκος από το σπίτι μου. Πάμε μέσα. Πάμε γρήγορα μέσα. Φώναξε τον Καραγιώζη να του πει το σχέδιο. Καραγιώζη, έλα λίγο. Τι είναι ρε μαλαγάνο? Καραγιώζη. Τι είναι μαλαγάνο? Καραγιωζούλη. Τι είναι μαλαγανίτσα? Καραγιωζάκι. Τι είναι ρε? Καραγιώζη. Βρήκαμε έναν τρόπο για να διώξουμε τον Παπαγιώργο. Α, ωραία, ποιος είναι αυτός ο τρόπος? Καραγιώζη, μου θυμάσαι κάποτε που είχαμε πάει στο καφενείο και εσύ είχαμε δει συνήθι? Ναι, το θυμάμαι. Για τον κύριο Αριστίδη που ήταν ζαβός, για τις Χάινα. Ναι, Καραγιώζη. Λοιπόν, θυμάσαι πως γελάσαμε, βρε? Ναι, πώς δεν το θυμάμαι, ρε, ποιος παλιά ανθρωπάκι ήταν ο κύριο Αριστίδης. Λοιπόν, θα σε ντύσουμε νύφη. Τόμπολα. Πώς το είπες αυτό, Χατζατζάρη? Θα σε ντύσουμε νύφη. Σιγά βρε, μη με βαράς βρε. Τι σου είπα, αφού το έχουμε ξανακάνει. Ρε βλάκα, βρε από φόλιο της κλεψιάς και της καπτεργαριάς. Ο κύριε Αριστίδης ήταν ένα 60 με το ζόρι. Ο Παπαγιώργος είναι 2 μέτρα άντρακας. Θα με πιάσει και θα με κάνει σκορ μια διαδήλωση ρε. Έλα Καραγιώζη, μου 1.000 λίρες και η Ελένη δικιά σου. Άντε πάμε μέσα. Με έπεισες. Τι να κάνουμε μαλακά, αλλά θέλω και φαΐε. Ανοίξτε πόρτες και παράθυρα. Για έλα εδώ Καραγιώζη. Πάμε στο δωμάτιο της Ελένης. Καραγιώζη, τι γυρεύεις εκεί πέρα στα φορέματά μου? Φέρε μου μόλι εδώ πέρα το λυφικό σοφό. Α, ωραία. Φέρε μου εδώ και τις γόβες μου φέρε μου. Και τις γόβες φέρε μου. Ωραία. Τι κάνεις καλέ? Τι κάνεις καλέ εκεί? Τι κάνω? Τι είναι αυτό? Γιατί βάζεις αλεύρι? Με τι πασαλίφεστε εσείς οι γυναίκες στα μούχα? Έλα Καραγιώζη μου. Έλα Καραγιώζη μου να σε δω. Γαμπρέ μου, έλα να σε δω κι εγώ. Έλα Καραγιώζη. Έλα βρε. Τι γελάτε ρε, δεν έχετε ξαναδεί Καραγιώζη? Γαμπρέ μου,
σου κάνει το φόρεμα ωραία γάμπα, έτσι και σου δώσω μία εδώ για το θήκη. Θα σου πω εγώ για την γάμπα. Καραγιόζη μου, το σχέδιο πάει πάρα πολύ καλά. Μόνο μην καταλάβει ο Μπαρμπαγιώργος ότι λείπει. Γιατί έτσι και το καταλάβει δεν μας σώζει τίποτα, Χατζατζάρη. Λοιπόν, ανοίξτε πόρτες και παράθυρα. Τις 1000 λίρες προκαταβολή, για να είμαι σίγουρος. Γιατί βρετε με εμπιστεύεσαι εμένα τον πατερούλη σου. Σε εμπιστεύομαι, αλλά εγώ δεν ξέρω αν θα ζω μετά. Να πάω να τα δώσω τα κολλητηράκια μου. Ωραία, πάμε μέσα για να γίνει και ο γάμος. Έχουμε και τον παπά μέσα να μας ευλογήσει. Άντε πάμε μέσα. Η ώρα η καλή. Θα ζήσει η νύφη και ο γαμπρός. Μιέλα μαρνάδα, μιέλα κατσικούλα. Χατζατζάρη, αυτός με λέει ορνάδα. Έλα Καραγιόζη μου, δεν έγινε και τίποτα, προχώρα. Ωι Μανώλα μου πως πάει έτσι, ωι ο κερατάς. Ωι Μανώλα μου, την κοπηλάρα είναι αυτή. Αχ, γόγο μου. Ωι Μανώλα μου, και όταν με λέει γόγο με βαλαντώνει άσμα. Γογάκι μου, με αγαπάς. Σε αγαπώ μωριέ. Με αγαπάς πολύ. Σε αγαπώ μωρή. Τι θες? Θέλω να μου αποδείξεις τον έρωτά σου. Θέλω να σου δώσω ένα ερωτικό χαστούκάκι. Σκύψε. Γεια παιδάκι. Ωι Μανώλα. Ωι κι άστραψε το κεφάλι μου. Μωρή, έχεις βαρύχια. Αχ, σηκώνω ένα σπίτι στα Μέγαρα. Είμαι στη Σκεπή, κατάλαβες. Αχ, έλα μου μωρή να σε φιλήσω. Πού με έρνεις μωρή? Αχ, βαρύχια σέρτικο γόγο μου έτσι γιατί έχω σε κλέκια. Έλα εδώ μωρή, έλα εδώ να σε δω. Έλα εδώ. Όχι γόγο μου, μη γόγο μου, μη το πάνε, μη γόγο μου, γογάκι μου, Γιώργο μου, βοηδάκι μου, ανοίχτε τα παράθυρα. Γάγα μου, μωρή Μανώλη. Κούλη μου, έλα εδώ ρε Καραγιώζη. Δεν μου έχεις ματακάνει τέτοιο χνέρι ρε. Έλα εδώ να σε πιάσω σιγά, βάρπα σιγά. Βάρπα μπρος, σιγά και δεν μπορώ με τα τακούνια. Σιγά βάρπα, έλα εδώ. Αχ, τον γλίτωσα. Έφυγε παιδιά. Μα σιγά παιδάκι. Και δεν μπορώ με τα τακούνια. Έφυγε. Αχ, ωραία. Χατζατζάρη, Καραγιόζη μου. Είδες βρε τι ωραία που έγιναν όλα. Είδες τι ωραία που έγιναν όλα. Τα είδα Χατζατζάρη. Και δεν μου λες τώρα το Μπαρμπαγιώργος έφυγε ματάκι μου, δεν τον είδες που έφυγε. Εγώ πώς δεν τον είδα εγώ που έφυγε. Εγώ τον είδα που έφυγε και ο Μπαρμπαγιώργος έφυγε, ο Μπαρμπαγιώργος. Καραγιόζη μου, γιατί χορεύεις να δεις καρσιλαμά που θα χορέψουμε, Μανώλα μου. Έλα εδώ ρε σκουφάτε. Αχ, σηκώνομαι νομίζω από τον αέρα. Κύριε Γιώργο, αφήστε με σας παρακαλώ να πατήσω κάτω. Πατάω ρε και για τους δυο μας. Και πιάνω εσένα και βαράω αυτόν. Αλλά εγώ κουστάβω, πάρτο, μήνα τα πουλια, πάρτο. Άι, ωραία λουριασμένα, τέτοιο κουνέρ δεν μου έχεις ματακάνει. Άι, να φύγω παιδάκι μου, να πάω πάνω στη στάνη. Ωι, γεια σου Αντέλιο, χαίρετε ρε Ζήλη, έγινα ο Βλάκος. Αχ, Καραγιόζη, τα παϊδάκια μου Καραγιόζη μου, κάτσε βρε να βγάλω αυτά τα ρούχα να βάλω τα δικά μου. Κάτσε ρε, έλα βγες έξω. Καραγιόζη, τι Καραγιόζη μου ρε, τι Καραγιόζη μου ρε. Ρε Ζήλη τον κάναμε τον Βλάκο, έλεγες εσύ θα μ' αφήσει, λέει θα μ' αφήσει και θα τρέχει. Εδώ φάγαμε ξύλο ρε. Καραγιόζη μου, τι να κάνουμε αυτά έχουμε δουλειές. 1000 λίρες όμως, 1000 λίρες, καλές είναι. Έχω και την Ελένα.
την Ελενίτσα μου, έχω και τον Πεθερούλη μου και τώρα Καραγκιόζη μου και τώρα Χατζηχαβιάρη μου. Θα ευχαριστήσουμε το αξιοσέβαστο κοινό, τους μικρούς μας φίλους, τις κυρίες, τους κυρίους, τις κυρίες, τις κυρίους και θα τους ενημερώσουμε ότι η παράστασή μας έλαβε τέλος. Και όπως με ενημερώνουν οι βοηθοί μου, εδώ μέσα στο θέατρο χάθηκαν κάτι κλειδιά από το αυτοκινήτου. Όποιος τα έχει χάσει, λοιπόν, γεια σας, γεια σας!